16 Ιανουαρίου 2021. Μία ημέρα ορόσημο για την ορειβασία. Όχι μόνο γιατί κατακτήθηκε η μοναδική απάτητη οχτάρα κορυφή τον χειμώνα, αλλά γιατί υποτιμημένοι ορειβατικά Νεπαλέζοι απέδειξαν την ανωτερότητά τους. Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στους αφανείς ήρωες των χιλιάδων επιτυχημένων αναβάσεων σε ψηλές κορυφές, του Σέρπα. Στον κόσμο της αναρρίχησης και του υψηλού υψομέτρου, που κυριαρχείται εδώ και πολύ καιρό από δυτικούς ορειβάτες και υποστηρίζεται από τους Σέρπας, μια τέτοια ανάβαση με μια τόσο μεγάλη ομάδα σηματοδοτεί ένα εξαιρετικό επίτευγμα για την ιστορία του Νεπάλ. Να σημειώσω ότι οι 13 υπόλοιπες κορυφές άνω των 8.000 μέτρων έχουν κατακτηθεί από διεθνείς αποστολές και κυρίως από Πολωνούς. Οι φετινές αποστολές, που είχαν βάλει στόχο να πατήσουν την κορυφή του K2 τον χειμώνα, μόνο θετικά σχόλια δεν άκουγαν όλο αυτό το διάστημα. Όλοι οι έξυπνοι δημοσιογράφοι ήταν βέβαιοι πως αυτή η προσπάθεια θα κατέληγε σε ένα μεγάλο φιάσκο. Πόσο ηρωνικό άραγε. Την φετινή χρονιά, το βουνό κατακλείζεται από δεκάδες ανθρώπους, σε αντίθεση με άλλες χρονιές που είτε δεν το επιδίωκε κανένας, είτε ο αριθμός των ορειβατών δεν ξεπερνούσε τους 15. Φέτος λοιπόν υπάρχουν 4 αποστολές. Η πρώτη έχει αρχηγό το μείγμα Σέρπα, ο οποίος προσπάθησε και την περσινή χρονιά, αλλά εγκατέλειψε την προσπάθεια ύστερα από 14 ημέρες, καθώς όπως φέρεται να είπε, υποτίμησε αρκετά τη δυσκολία του βουνού. Μαζί του φέτος είναι ακόμα 2 Νεπαλέζοι. Την δεύτερη αποστολή ηγεί τον Τζον Σνόρι, ο οποίος ήταν μαζί με το μείγμα την περσινή χρονιά. Φέτος έχει μαζί του 2 Πακιστανούς. Την τρίτη αποστολή ηγεί τον Νεπαλέζος Νίμς και την ομάδα του στελεχώνουν άλλοι 6 Νεπαλέζοι. Η τέταρτη αποστολή, στην οποία συμμετέχει και ο Αντώνης Σικάρης, αποτελείται από 22 δυτικούς ορειβάτες και 27 Σέρπας. Ένα από τα λάθη που φέρεται να έκαναν οι προηγούμενες αποστολές ήταν οι καθυστερημένες αφίξεις στην κατασκήνωση βάσης. Ακόμα και την περσινή χρονιά η αποστολή έφτασε 22 Ιανουαρίου και όπως παραδέχτηκε ο μείγμα, ήταν μεγάλο λάθος αυτή η καθυστέρηση. Αντίθετα, φέτος η πρώτη ομάδα έφτασε πριν τις 20 Δεκεμβρίου, ενώ και άλλες αποστολές μέχρι την αλλαγή του χρόνου είχαν φτάσει και αυτές. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουν περισσότερο χρόνο και περισσότερα παράθυρα καιρού για να προετοιμάσουν το έδαφος. Μετά την περσινή ανεπιτυχή ανάβαση, ο μείγμα έγραψε το εξής: «Θα δοκιμάσω ξανά το βουνό μόνο με μία ομάδα Νεπαλέζων. Η κατάκτηση είναι δυνατή και χρειάζεται ομαδική δουλειά και το κυριότερο τύχη». Έτσι και έγινε λοιπόν. Οι καλύτεροι βρέθηκαν την κατάλληλη στιγμή στο κατάλληλο σημείο. Από πολύ νωρίς, οι Νεπαλέζοι έδειξαν τις διαθέσεις τους. Ήδη στις 30 Δεκεμβρίου οι ομάδες συνεργάστηκαν και ασφάλισαν σκοινιά μέχρι τα 7.300 μέτρα, στην κατασκήνωση 3, σημείο που ελάχιστοι έχουν φτάσει και είχαν ακόμα 2 μήνες μπροστά τους. Δυστυχώς, η έλευση του νέου χρόνου δεν έφερε τύχη στις ομάδες. Οι πρώτες 8 μέρες της χρονιάς ήταν καταστροφικές. Οι ισχυροί άνεμοι, τα πολλά σύννεφα και οι ακραίες θερμοκρασίες ανάγκασαν τους ορειβάτες να παραμένουν για 7 συνεχόμενες ημέρες στις σκηνές. Εκτός από αυτό, υπήρχε έντονη ανησυχία ότι έχουν καταστραφεί οι σκηνές και τα εφόδια που είχαν τοποθετήσει σε ψηλότερες κατασκηνώσεις. Μετά από αυτό το συμβάν, ο μείγμα δήλωσε ότι αν τα υλικά στο Camp 2 έχουν εξαφανιστεί, τότε γυρίζουμε σπίτι. Στις 10 Ιανουαρίου, η ομάδα του Νίμς φτάνει μέχρι το Camp 2 και διαπιστώνει ότι έχουν καταστραφεί τα πάντα. «Είμαι συντετριμμένος. Πρέπει να αναθεωρήσω και να επαναλάβω τα πάντα», ανέφερε χαρακτηριστικά. Μία μέρα μετά, ο Νίμς μαζί με την ομάδα του ξεκινάει και πάλι για τις ψηλότερες κατασκηνώσεις με φορτίο 35 κιλών έκαστος, με σκοπό να εξοπλιστούν εκ νέου 4 προχωρημένες κατασκηνώσεις και να ασφαλιστούν μέχρι εκεί τα σκοινιά.
Στις 14 Ιανουαρίου δηλώνουν ότι έχουν ασφαλείς 9 μέχρι τα 7.600 μέτρα. Από αυτή την ημέρα και μετά, οι δύο ομάδες που αποτελούνται αποκλειστικά από Σέρπας ενώνουν τις δυνάμεις τους, ενώ μαζί τους είναι και ένα Σέρπα από τη Διεθνή Αποστολή. Η ημέρα κλειδί φαίνεται πως ήταν η 15η Ιανουαρίου. Οι προγνώσεις, αν και δεν ήταν ευνοϊκές, δεν εμπόδισαν την ομάδα να φτάσει με ασφάλεια μέχρι το Camp 4 στα 7.800 μέτρα. Στο Camp 4 διανυκτέρευσε η ομάδα του Μίγμα, ενώ η ομάδα του Νίμς επέστρεψε στο Camp 3. «16 Ιανουαρίου και τοπική ώρα 1 π.μ. Οι 3 ορειβάτες από το Camp 4 και οι 7 από το Camp 3 ξεκινάνε για ένα μακρύ δρόμο προς το άγνωστο, καθότι κανένας δεν έχει φτάσει στο Bottleneck το χειμώνα. Στόχος είναι να φτάσουν όλοι μαζί στην κορυφή. Ο καιρός αποφάσισε να τους κάνει ένα ξεχωριστό δώρο. Η ηλιοφάνεια και η χαμηλή ένταση του ανέμου δίνουν την ευκαιρία στους ετοιμοπόλεμους να καταφέρουν το ακατόρθωτο. Καταφέρουν και προσπερνούν τον Bottleneck χωρίς καθυστερήσεις και ύστερα από 14 ώρες φτάνουν λίγο κάτω από την κορυφή. Ο ένας περιμένει υπομονετικά τον άλλον, ώστε να φτάσουν όλοι μαζί και να τραγουδήσουν τον εθνικό τους ύμνο. Όχι μόνο τα κατάφεραν, αλλά έκαναν και μία επίδειξη ισχύος. Έχουν ασφαλίσει με σχοινιά όλη τη διαδρομή. Οι άνθρωποι, παρά την προσμονή τους να φτάσουν το γρηγορότερο δυνατόν, έστρωσαν τον δρόμο και για τους επόμενους. Αυτό λοιπόν ήταν το χρονικό της επιτυχίας των Σέρπα. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like και μία εγγραφή αν δεν έχεις ήδη κάνει. Επίσης, μπορείς να δεις το προηγούμενο βίντεο που μιλάει για τις αντικειμενικές δυσκολίες του K2 και γίνεται μία σύγκριση με το βουνό Everest. Τα λέμε ξανά το επόμενο Σάββατο με μία πεζοπορική διαδρομή στη Θεσσαλονίκη.